δημιουργούν για τον συμπατριώτη του, τον Ντάνιελ Ποντένσε, που γύρισε ο Αθανασιάδης, θα αποκρούσει κεφάλι. Τσικίνιο για τον Ταρέμι. Πάει πάνω το Πέντρο Άλβαρο. Πορτογάλος θα ελέγξει, θα χάσει την μπάλα από τον αντίπαλο επιθετικό. Ελκαμπή το σούτ, υποπίεση του Ράτσιτς, διώχνει ο Σούνμπεργκ. Πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Ενώ ο Ζίμπερτ κάνει νόημα τον Κωστίνια να περιμένει. Γι' αυτό το μαρκάρισμα του Πέντρο Άλβαρο πάνω στον Ταρέμι. Κωστίνια θέλει να ξεφύγει από τον Σύστο, θα βγάλει την σέντρα, ανάποδο ψαλίδι εκεί από τον Ταρέμι, εντυπωσιακό αλλά άστοχο. Χειροκροτεί ο Ελκαμπή την προσπάθεια του παρτενέρ του στην επίθεση. Ντένσε, η πάσα στον Ταρέμι, προσπάθησε να σουτάρει με το αριστερό, στην συνέχεια η κόντρα ευνόησε τον Τεχέρο και η μπάλα κατέληξε out. Εδώ Μεχτή Ταρέμι που δεν μπόρεσε να βρει την μπάλα νωρίτερα, θέλοντας να γυρίσει με το αριστερό προς την αιστεία του Αθανασιάδη. Την παλιά για να απομακρύνει ο Κωστίνια με το κεφάλι. Κεφαλιά από τον Ταρέμι, Ελκαμπή, άνοιγμα για τον Ποντένσε. Ανοίγει τώρα το μάτς με τον Ολυμπιακό στην κόντρα, τον Πορτογάλο στην περιοχή να ψάχνει χώρο για το σούτ. 1-0. Κεφαλιά πάσα του Ντάνι Γκαρθία για τον Ταρέμι. Άνοιγμα για τον Τσικίνιο. Το γύρισμα του Πορτογάλου πάνω στον Τεχέρο. Κλέβει ο Ταρέμι. Ο Ποντένσε, θα διώξει ο Αθανασιάδης. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό που επιμένει. Συνεργασία με τον Ταρέμι, ξανά το σούτ του Ιρανού, η μπάλα στα δίχτυα. 2-0 ο Ολυμπιακός με τον Μεχτή Ταρέμι σε αυτήν την φάση διαρκείας. Πρώτα απέκρουσε το σούτ του Ποντένσε ο Αθανασιάδης. Νέα συνεργασία με τον Ιρανό να τροφοδοτείται από τον Πορτογάλο.